Οι παρεμβάσεις δηλαδή του Δήμου, οι οποίες είχαν σαν αποτέλεσμα αρχικά πριν χρόνια την εκτροπή της Κήτης, προφανώς δεν έγινε με τους κατάλληλους τρόπους, με τις κατάλληλες μελέτες, και ταυτόχρονα η εκβολή του ρέματος, η οποία όπως βλέπετε είναι πολύ μικρή για να χωρέσει όλο αυτό τον όγκο νερών. Από τη στιγμή λοιπόν που φτάσαμε σε αυτή την εκβολή μεγάλες ποσότητες νερών, η εκβολή έχει φάρδος 2 μέτρα, 2,5 μέτρα είναι τσιμεντωμένο, μπορεί να είναι και στενότερη πιο κάτω. Προφανώς δεν μπορούσαν αυτή η εκβολή να δεχτεί τόσο όγκο νερών. Και από όσο μπορώ να καταλάβω πρέπει να είναι σωλήνες και ηλινδρική τσιμεντένη, τα λεγόμενα κιούγκια, μάλλον διαμέτρο 1,5 μέτρο. Είναι φανερό ότι δεν επαρκούσε για να γίνει η απορροή των υδάτων του ρέματος. Αυτές είναι οι επιπτώσεις της αλόγιστης επέμβασης του ανθρώπου στο περιβάλλον, της αλόγιστης επέμβασης του Δήμου στο συγκεκριμένο ρέμα, το οποίο κρίνεται εκ του αποτελέσματος. Οι παρεμβάσεις του Δήμου κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Το αποτέλεσμα είναι ότι πλημμύρισε και υπερχείλησε στο σημείο της εκβολής στο ρέμα, αλλά και ενδιάμεσα υπερχείλησε σε 2 σημεία, σπάζοντας το ανάχωμά του και πλημμυρίζοντας τα χωράφια, από τα οποία τελικά προήλθε η πλημμύρα στους 4 δρόμους τους ανατολικούς Ιχαλίας. Όπως φαίνονται και στα βίντεο με τίτλο «Πλημμύρα στην Ιχαλία Τρικάλων» 1 και 2 που αναρτήθηκαν στο YouTube.